Λοιπόν, αυτή τη συσκευή μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε ως δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν μετρητή του αισθητήρα μας. Δηλαδή μπορούμε να μετρήσουμε πόσο τάση βγάζει ο αισθητήρας μας. Βλέπουμε ότι η τάση αυτή τη στιγμή είναι 8,6 mV. Και επίσης μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε ως εξομοιωτή αισθητήρα. Δηλαδή να μας δίνει αυτό τη τάση που θέλουμε, τα mV. Εδώ έχουμε βάλει 9,6. Μπορούμε να πάμε είτε πιο ψηλά είτε σε πιο μικρή τάση. Αν δοκιμάσουμε π.χ. έναν αναλυτή, κάνουμε το calibration, βλέπουμε ότι μας δείχνει το ποσοστό οξυγόνου που έχουμε αυτή τη στιγμή, που είναι 20,9. Αν δεν είχαμε τον αισθητήρα, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τον εξομοιωτή. Και να κάνουμε και τα τεστ που θέλουμε, δηλαδή ανεβάζοντας ή κατεβάζοντας το ποσοστό, να βλέπουμε αν δουλεύει γραμμικά. Βλέπουμε εδώ το ποσοστό που αλλάζει. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε τη συσκευή και ταυτόχρονα να μετράμε με τον αναλυτή μας το ποσοστό οξυγόνου και τη τάση. Βάλουμε το καλωδί. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι μας έχει μετρήσει την τάση που έχουμε. Και ταυτόχρονα βλέπουμε και το ποσοστό του οξυγόνου. Και ταυτόχρονα μετράμε το ποσοστό και τη τάση που μας δίνει. Η ίδια συσκευή, αν θέλουμε να είμαστε ακόμη πιο σίγουροι, έχει τη δυνατότητα να τοποθετήσουμε σε αυτές τις μπόνες που υπάρχουν εδώ πέρα, να τοποθετήσουμε ταυτόχρονα και ένα πολύμετρο για να βλέπουμε τι μας δείχνει το πολύμετρο. Βλέπουμε εδώ πέρα είναι ο διακόπτης που ανοίγει εκείνη τη συσκευή. Εδώ είναι όταν έχουμε σε λειτουργία το simulator ή όχι. Τώρα αυτή τη στιγμή το έχουμε κλειστό γιατί μετράμε τη τάση από τον αισθητήρα και ταυτόχρονα το ποσοστό. Αν βγάλουμε τον αισθητήρα, βλέπουμε δεν έχει κάτι να μετρήσει, 0. Αν ανοίξουμε τον εξομοιωτή, βάλουμε το άλλο καλωδιάκι το μικρό καλύτερα. Βλέπουμε ότι την τάση πλέον μας την παράγει ο εξομοιωτής και ο αισθητήρας μας μετράει το ποσοστό του, ο αναλυτής μας μετράει το οξυγόνο. Βλέπουμε πως αλλάζουν οι τιμές. Κλείνει. Την ίδια ακριβώς δουλειά μας κάνει αυτή η συσκευή. Δηλαδή τι είναι ένας διαιρέτης τάσης από μια μπαταρία του 1,5V. Μπορούμε να πάρουμε τις τάσεις στο mV που μπορεί να μας δώσει ένας αισθητήρας. Βλέπουμε εδώ πέρα, ανοίγουμε τη συσκευή από το διακοπτάκι και αναλόγως πάλι από το τριμεράκι που υπάρχει στο μπροστινό μέρος μπορούμε να κάνουμε τις μεταβολές. Αυτό ισχύει το ίδιο αν ενώσουμε και τον εξομοιωτή κατευθείαν πάνω στον αναλυτή.
στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα, απλά δεν έχει υπάρχει οθόνη. Μας κάνει μόνο εξομοίωση, δεν μας κάνει μέτρηση. Για τις περιπτώσεις τώρα που έχουμε αισθητήρες οι οποίοι δεν έχουν βίσμα 3,5, όπως είναι αυτοί οι αισθητήρες που έχουν το Molex, υπάρχουν τώρα διάφορα ανταπτοράκια που έχω φτιάξει για αυτές τις περιπτώσεις. Εδώ βλέπουμε από Molex θηλυκό να δίνει σε 3,5 θηλυκό, από Molex αρσενικό να δίνει σε 3,5 αρσενικό, από 3,5 θηλυκό σε κροκοδιλάκια αν θέλουμε να βάλουμε κάποιο πολύμετρο, Molex αρσενικό θηλυκό το οποίο μας αντιστρέφει το polarity για ορισμένων τύπων αισθητήρες που τα βγάζουν ανάποδα, οπότε καλύπτουμε όλες τις περιπτώσεις.